Καλησπέρα, είστε στα εγχειρίδια μηχανικής και εγώ είμαι ο Έλγιο Εμάη και αυτό που έχουμε μπροστά μας είναι η άσκηση μηχανικής υπαριθμών 0001, όπου δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία δοκός, η οποία στηρίζεται σε μία κύληση και μία άρθρωση, έχει άνοιγμα 5 μέτρων και έχει ένα κατανεμημένο φορτίο μέτρου 6 kN ανά μέτρο μήκος της δοκού. Το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να ονομάσουμε τους κόμβους μας. Αυτό που θα κάνουμε μετά είναι να ορίσουμε τις θετικές φορές των αξώνων μας. Από συνήθεια και μόνο, εγώ ορίζω την οριζόντια θετική φορά προς τα δεξιά, την κατακόρυφη θετική φορά προς τα άνω και τη θετική φορά των ροπών αντίστροφη με αυτή της κίνησης των δικτών του ρολογιού. Έπειτα τοποθετούμε τις αντιδράσεις στήριξης και θα κάνουμε κάποιους υπολογισμούς για να τις βρούμε. Η κύληση έχει μόνο μία κατακόρυφη αντίδραση και η άρθρωση έχει μία κατακόρυφη και μία οριζόντια αντίδραση. Ονομάζω την κατακόρυφη αντίδραση της κύλησης RAY ή ψ, την κατακόρυφη της άρθρωσης RBY και την οριζόντια αντίδραση στην άρθρωση RBX. Τώρα, σύμφωνα με τη θεωρία μας, για να ισορροπεί η δοκός, πρέπει η συνισταμένη των δυνάμεων κατά τον άξονα Χ να ισούται με το 0. Οπότε, η RBX είναι ίση με 0. Δεύτερον, η συνισταμένη των κατακόρυφων δυνάμεων κατά τον άξονα ψ πρέπει να ισούται επίσης με 0. Οπότε, η RA ψ συν την RB ψ μείον το κατανεμημένο φορτίο 6 kN ανά μέτρο επί την απόσταση που καλύπτει αυτό, 3,75 μέτρα, ισούται με το 0. Αυτό συνεπάγεται ότι το άθροισμα των δύο κατακόρυφων αντιδράσεων ισούται με 6 επί 3,75, δηλαδή 22,5 kN. Και αυτή είναι η πρώτη μας εξίσωση. Είναι μια εξίσωση με δύο αγνώστους. Για να λύσουμε αυτή την εξίσωση θέλουμε και κάποιο άλλο στοιχείο. Οπότε αυτό που θα κάνουμε είναι να πάρουμε συνισταμένη των ροπών κατά τον άξονα περιστροφής α, δηλαδή στο σημείο α. Για να είναι πιο εύκολη η υπολογισμή των ροπών, καλό θα είναι να αντικαταστήσουμε το κατανεμημένο φορτίο με ένα συγκεντρωμένο. Οπότε στο κέντρο βάρους του ορίζουμε μία δύναμη με κατεύθυνση αυτή του κατανεμημένου φορτίου, η οποία ισούται με 6 kN ανά μέτρο επί 3,75 μέτρα, δηλαδή 22,5 kN. Και αυτό το φορτίο, των 22,5 kN, απέχει από το α 3,75 δια 2 ίσον 1,875 μέτρα. Οπότε η συνισταμένη των ροπών στο α είναι ίση με το 0. Αυτό συνεπάγεται ότι η κατακόρυφη αντίδραση στο β επί την απόσταση από το α που είναι 5 μέτρα μείον το συγκεντρωμένο φορτίο 22,5 kN επί την απόσταση από το α που είναι 1,875 μέτρα, αυτό πρέπει να ισούται με 0. Κάνοντας τους υπολογισμούς βρίσκουμε ότι η RBψ ισούται με 8,44 kN περίπου. Και αυτή είναι η δεύτερη εξίσωσή μας. Αντικαθιστώντας την RBψ στην εξίσωση 1, βρίσκουμε ότι η RA συν 844 ίσον με 22,5 kN. Οπότε η RAψ ισούται με 14,06 kN. Έτσι, έχουμε υπολογίσει τις αντιδράσεις στήριξης. Πάμε να σχεδιάσουμε τα διαγράμματα εσωτερικών δυνάμεων και ροπών. Θα ξεκινήσουμε κάνοντας με ατομή ενδιάμεσα του A και του C. Να βάλουμε τα φορτία. Με αυτόν τον τρόπο υπολογίζουμε τις εσωτερικές δυνάμεις ενδιάμεσα του A και του C
συναρτήσει της απόστασης που έχει γίνει η τομή. Το συγκεντρωμένο φορτίο, το νέο πλέον συγκεντρωμένο φορτίο, θα έχει τιμή 6 kN ανά μέτρο επί χ και θα απέχει απόσταση χ δεύτερα από το σημείο α. Τώρα, κάνοντας την τομή, η θεωρία μας λέει ότι εντοπίζουμε δύο εσωτερικές δυνάμεις και μία εσωτερική ροπή στη δοκό μας. Μία οριζόντια αξονική δύναμη, μία κατακόρυφη τέμνουσα δύναμη και μία εσωτερική ροπή. Ορίζοντας ότι το χ κυμαίνεται από 0 μέχρι 3,75 μέτρα, δηλαδή από το A μέχρι το C, μπορούμε να βρούμε αυτές τις εσωτερικές δυνάμεις συναρτήσεις του χ. Για να ισορροπεί η δοκός, ο τρίτος νόμος του Νιούτον μας λέει ότι η συνισταμένη των εσωτερικών δυνάμεων μείον τη συνισταμένη των εξωτερικών δυνάμεων πρέπει να ισούται με 0. Αυτό συνεπάγεται ότι η συνισταμένη των δυνάμεων κατά τον άξονα χ πρέπει να ισούται με το 0. Οπότε η εσωτερική αξονική δύναμη κατά μήκος του χ πρέπει να ισούται με 0 για όποιο χ, ανάμεσα στο 0 έως το 3,75. Έπειτα, η συνισταμένη των δυνάμεων κατά τον άξονα ψ πρέπει να ισούται επίσης με 0, πράγμα που συνεπάγεται ότι 14,06 μείον 6χ μείον v του χ πρέπει να ισούται με το 0. Οπότε η τέμνουσα δύναμη συναρτήσης του χ ισούται με 14,06 kN μείον 6χ, με το χ να ανήκει στο διάστημα 0,375. Τέλος, η συνισταμένη των ροπών στο σημείο τομής πρέπει να ισούται με το 0. Αυτό συνεπάγεται ότι η δύναμη των 14,06 kN επί την απόσταση από το σημείο τομής, η οποία είναι χ, μείον τη συγκεντρωμένη δύναμη 6χ επί την απόσταση και δεύτερα μείον την εσωτερική ροπή μη του χ πρέπει να ισούται με το 0. Το συνεπάγεται ότι η μη του χ ισούται με 14,06χ μείον 3χ τετράγωνο. Στη συνάρτηση v του χ, αν θέσουμε όπου χ το 0, βρίσκουμε ότι στο σημείο α, στην άκρη δηλαδή της δοκού, η εσωτερική τέμνουσα ισούται με 14,06 kN. Αν θέσουμε όπου χ το 3,75, υπολογίζουμε ότι πολύ κοντά στο σημείο σε η τέμνουσα πρέπει να είναι 14,06 μείον 6 επί 3,75, δηλαδή μείον 8,44 kN. Έπειτα στη συνάρτηση των ροπών θέτουμε όπου χ το 0, οπότε η ροπή στο άκρο πρέπει να ισούται με το 0, και αν θέσουμε όπου χ το 3,75, τότε η τιμή της εσωτερικής ροπής κοντά στο σε και λίγο αριστερά ισούται με 14,06 επί 3,75 μείον 3 επί 3,75 στο τετράγωνο. Κάνοντας υπολογισμούς βρίσκουμε ότι η ροπή στο σε και λίγο αριστερά ισούται με 10,54 kN. Η επόμενη τομή είναι ανάμεσα στο C και στο B. Τοποθετώντας εξωτερικές δυνάμεις, έχουμε μία κατακόρυφη αντίδραση, η οποία ισούται με 8,44 kN. Σύμφωνα με τη θεωρία μας, βρίσκουμε δύο εσωτερικές δυνάμεις, μία κατακόρυφη και μία οριζόντια, και μία εσωτερική ροπή, που έχουν αυτές τις διευθύνσεις. Κατά
τρίτο νόμο του Νιούτον πρέπει το σύνολο των εσωτερικών δυνάμεων να αντισταθμίζει το σύνολο των εξωτερικών δυνάμεων. Αυτό συνεπάγεται ότι η συνισταμένη των δυνάμεων κατά τον άξονα Χ ισούται με το 0, οπότε η εσωτερική αξονική ισούται με 0, η συνισταμένη των δυνάμεων κατά τον άξονα Ψ πρέπει να ισούται με το 0, οπότε V του Χ θετική συν 8,44 ισούται με το 0, οπότε η V του Χ μας βγαίνει αρνητική μείον 8,44 kN. Τέλος, αν πάρουμε συνισταμένο το ροπόν στο σημείο τομής, η οποία πρέπει να ισούται με το 0, αυτό συνεπάγεται ότι η αρνητική εσωτερική M του Χ συν 8,44 επί Χ πρέπει να ισούται με το 0. Οπότε η μη του Χ ισούται με 8,44 Χ. Αν θέσουμε όπου Χ το 0, βρίσκουμε ότι η μη του 0 ίσο 0. Αν θέσουμε όπου Χ το 1,25, βρίσκουμε ότι η μη του 1,25 ισούται με 8,44 επί 1,25 ίσον δηλαδή 10,55 kN. Τώρα θα χαράξουμε τα διαγράμματα. Καθώς οι αξονικές δυνάμεις είναι 0 σε όλο το μήκος του τοκού, δεν θα χαράξουμε διάγραμμα εσωτερικών αξονικών δυνάμεων. Οπότε προχωράμε με το διάγραμμα των εσωτερικών τεμνουσών. Η τέμνουσα στο α ισούται με 14,06 kN. Η τέμνουσα στο σ ισούται με μείον 8,44 kN. Και ενώνουμε τα δύο σημεία. Τέλος, από το σ μέχρι το β η τέμνουσα είναι σταθερή μείον 8,44 kN. Και έτσι κλείνει το διάγραμμα. Μεγάλη προσοχή, οι γραμμές του διαγράμματος πρέπει να είναι πάντα κάθετες στο φορέα. Είχα ένα καθηγητή μάλιστα που έκοβε για αυτό το λόγο. Προχωράμε λοιπόν στο διάγραμμα των καπτικών ροπών. Η θεωρία μας λέει ότι στα σημεία που μηδενίζονται οι τέμνουσες, εκεί θα εντοπιστούν τοπικά μέγιστα ή ελάχιστα του διαγράμματος των καπτικών ροπών. Οπότε αυτό που μένει είναι να βρούμε τα σημεία αυτά. Έστω ότι το σημείο στο οποίο η τέμνουσα είναι 0 απέχει από το α απόσταση α. Καθώς το α είναι μικρότερο του 3,75 και μεγαλύτερο του 0, παίρνουμε τη συνάρτηση από την πρώτη τομή και θέτουμε όπου χ το α. Θέτοντας όπου χ το α, v του α ίσον 14,06 μείον 6α, το οποίο ισούται με 0. Αυτό συνεπάγεται ότι το α ισούται με 14,06 έκτα, το οποίο είναι ίσον με 2,34 μέτρα. Αν θέσουμε τώρα σε συνάρτηση των ροπών όπου χ το 2,34, η ροπή μας σε εκείνο το σημείο θα ισούται με 14,06 επί 2,34 μείον 3 επί 2,34 στο τετράγωνο, το οποίο ισούται με 16,47 kN. Στο σημείο α η ροπή μας είναι 0, στο σημείο σ η ροπή μας είναι 10,54 και το μέγιστο ισούται με 16,47. Επίσης στο σημείο β η ροπή μας πάλι είναι 0. Τώρα μεγάλη προσοχή. Στο διάγραμμα των ροπών καλό θα είναι να βάζουμε τα θετικά κάτω από το φορέα μας. Αυτό το κάνουμε για να ταιριάζει το διάγραμμα των ροπών με το διάγραμμα των παραμορφώσεων του φορέα. Δηλαδή
Βάζοντας αυτά τα φορτία, αν ο φορέας παραμορφωθεί, θα παραμορφωθεί περίπου κατά αυτόν τον τρόπο. Και αυτά ήταν τα διαγράμματά μας και αυτή ήταν η άσκησή μας. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Να έχετε μια πολύ όμορφη μέρα. Γεια σας.